Ζει Κύριος ο Θεός το δυνάμεο, με τη χάρη του Χριστού, της Παναγίας μας και πάντων των Αγίων. Βρισκόμαστε στο ιστορικό σημείο, στο ιστορικό χωριό Ελληνόπυργος. Στον Ελληνόπυργο, από εδώ που ανδρώθηκε ο ήρωας της πατρίδος Γεώργιος Καραϊσκάκης. Η περιφρόνηση του θανάτου είναι το ανίκητο όπλο της ελευθερίας. Πεθαίνοντας στις 22 Απριλίου του 1827, το παλικάρι του Χριστού, Γεώργιος Καραϊσκάκης. Βρισκόμαστε στο χωριό Ελληνόπυργος για την ομολογία της πίστεως και για να στείλουμε μήνυμα αντίστασης. Από εδώ που ανδρώθηκε ο μεγάλος ήρωας, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Από εδώ ξεκινάει η νέα αντίσταση, από τον Ελληνόπυργο. Στέλνουμε μήνυμα αντίστασης στα έσχατα χρόνια, να αντισταθεί ο κόσμος και να δυναμώσει η πίστη. Μήνυμα αντίστασης στέλνουμε από το ιστορικό και ηρωικό χωριό Ελληνόπυργος για την ομολογία της πίστεως στα έσχατα χρόνια. Ζει Κύριος ο Θεός. Βρισκόμαστε εδώ για την αγάπη του Χριστού. Θες να πεις δύο λόγια για τον ήρωα? Έτσι. Εδώ οι απόγονοι του Καραϊσκάκη, εδώ στο χωριό Ελληνόπυργος, στέλνουν μήνυμα αντίστασης για τα έσχατα χρόνια. Ζει Κύριος ο Θεός. Ήρθαμε να στείλουμε μήνυμα αντίστασης και να δυναμώσει η πίστη του κόσμου για τα έσχατα χρόνια. Δεν χρειάζεται να έχετε φόβο στην καρδιά. Είμαστε Ορθόδοξοι Έλληνες Χριστιανοί και πρέπει να πάρουμε το παράδειγμα των ηρώων που χύσανε το αίμα τους για την πατρίδα, για την ελευθερία της πατρίδας. Και όσοι θέλουν να υποτάξουν την πατρίδα μας δεν θα τα καταφέρουν. Ζει Κύριος ο Θεός το δυνάμει και θα ζει αιωνίως. Μήνυμα από τους ήρωες στέλνουμε σε όλο τον κόσμο για να δυναμώσουμε και να αντισταθούμε. Γεώργιος Κοτούλας, πλωτάρχης του λιμενικού σώματος, εκτελέστηκε από τους Γερμανούς στις 5 Ιουνίου το 1942 στην Κεσαριανή. Αυτό το παλικάρι του Χριστού και της πατρίδος που πρέπει να τιμούμε τους ήρωες. Πεθαίνω με το όνομα της γλυκιάς Ελλάδος στα χείλη μου. Πεθαίνω με το όνομα της γλυκιάς Ελλάδος στα χείλη μου, είπε ο ήρωας, ο πλωτάρχης Γεώργιος Κοτούλας του λιμενικού σώματος, που εκτελέστηκε από τους Ναζί, από αυτούς που ίδρυσαν οι Εβραίοι, που ίδρυσαν τους Ναζί και τους κομμουνιστές και λένε τον κάθε πατριώτη Έλληνα το λένε Ναζί. Μήνυμα στέλνουμε από τον πλωτάρχη, τον Κοτούλα. Κοιτάξτε τα παλικάρια του Χριστού. Αδελφέ μου, ζει Κύριος ο Θεός το δυνάμεων. Στείλε μήνυμα στους Έλληνες από τον Ελληνόπυργο. Στείλε ένα μήνυμα αντίστασης. Ζήτω η πατρίδα μας. Έτσι, που μας πάνε σε υποταγή με τους ιούς και με τις μάσκες που έχουν βάλει στον κόσμο, δεν έχουν δώσει και έχουν επιβάλει τις μάσκες για να κάνει ο κόσμος υποταγή. Είσαι από εδώ από τον Ελληνόπυργο, παλικάρι του Χριστού, είσαι απόγονος των ηρώων. Στείλε ένα μήνυμα αντίστασης, να αντισταθεί ο κόσμος. Ωραία, από εδώ ξεκινάει η αντίσταση. Γι' αυτό ήρθαμε. Ζει Κύριος ο Θεός. Συνεχίζουμε την ομολογία της πίστεως από τον Ελληνόπυργο. Θα πάμε να δούμε και τη σπηλιά εκεί που γεννήθηκε ο Γεώργιος Καραϊσκάκης ο ήρωας. Και συνεχίζουμε την ομολογία της πίστεως για να στείλουμε μήνυμα αντίστασης σε όλους τους Έλληνες. Ζει Κύριος ο Θεός.